Γεια σας, είμαι ο Ηλίας Καλερίδης και αυτό είναι το βίντεο για την πρώτη εργασία για το μάθημα Πολυμέσα του 5ου εξαμήνου του Τμήματος Πληροφορικής του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Για την εργασία αυτή αποφάσισα να σας παρουσιάσω τον Windows Media Player και τις δυνατότητές του. Ξεκινώντας με λίγα ιστορικά στοιχεία, η πρώτη έκδοση του Windows Media Player εμφανίστηκε το 1991 με τα Windows 3 και ένα πακέτο που λεγόταν Multimedia Extensions και έδινε τη δυνατότητα υποστήριξης διάφορων συσκευών σχετικών με τα μέσα ενημέρωσης όπως κασέτες, σκάνερ, κάρτες ήχων, κάρτες γραφικών και άλλα τέτοια παρόμοια μέσα. Για να ξεκινήσουμε με τις δυνατότητες της εφαρμογής, μπορούμε στα αριστερά να δούμε ότι μπορεί να κάνει αναπαραγωγή τραγουδιών, βίντεο και έχει τη δυνατότητα προβολής εικόνων. Το πρώτο feature που θα δούμε στην αναπαραγωγή μουσικής και βίντεο είναι η δυνατότητα επιλογής ταχύτητας αναπαραγωγής του μουσικού κομματιού ή του βίντεο. Ξεκινώντας την αναπαραγωγή του κομματιού και πατώντας αυτό εδώ το κουμπί για να αλλάξουμε σε αυτή την προβολή, μπορούμε πατώντας δεξί κλικ και πηγαίνοντας στο menu Enhancements και στο Play Speed Settings να εμφανίσουμε αυτό εδώ το παράθυρο, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα με τη χρήση αυτού του slider να αλλάξουμε την ταχύτητα αναπαραγωγής του κομματιού, είτε πιο αργά είτε πιο γρήγορα από το κανονικό. Το ίδιο feature μπορούμε να δούμε πως υπάρχει και στην αναπαραγωγή βίντεο με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Εμφανίζουμε το παράθυρο, κάνουμε την αναπαραγωγή πιο αργή ή πιο γρήγορη. Το επόμενο feature που θα δούμε είναι η αναπαραγωγή με τυχαία σειρά από μια λίστα, όπως ας πούμε είναι αυτά εδώ τα τρία βίντεο. Μπορούμε πατώντας δεξί κλικ και επιλέγοντας Play All, δηλαδή αναπαραγωγή όλων, και επιλέγοντας αυτό εδώ το κουμπί και πηγαίνοντας στο επόμενο βίντεο, βλέπουμε ότι είναι για παράδειγμα το βίντεο με τη μηχανή, ενώ στη λίστα μας κανονικά δεύτερο θα έπρεπε να είναι το βίντεο με το Jeep. Αυτό το βίντεο δηλαδή. Βλέπουμε ότι μετά παίζει το βίντεο με τη μηχανή, μετά το βίντεο με το Jeep, ενώ πριν μετά το βίντεο με το χωράφι έπαιξε το βίντεο με τη μηχανή, και έτσι μπορούμε να καταλάβουμε ότι τα βίντεο παίζουν σε τελείως τυχαία σειρά. Επίσης έχουμε τη δυνατότητα συνεχόμενης αναπαραγωγής ενός για παράδειγμα μουσικού κομματιού. Μπορούμε, ξεκινώντας την αναπαραγωγή και έχοντας επιλεγμένο αυτό εδώ το κουμπί, πηγαίνοντας στο τέλος του τραγουδιού, μπορούμε να δούμε ότι αυτόματα θα ξεκινήσει μόνο του να παίζει από την αρχή. Πηγαίνοντας στην προηγούμενη λήψη και πατώντας play, μπορούμε να δούμε αυτό το γραφικό που υπάρχει στο υπόβαθρο της οθόνης, το οποίο φαίνεται να είναι συγχρονισμένο με την αναπαραγωγή του τραγουδιού. Έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε αυτά τα γραφικά και μάλιστα υπάρχει μια μεγάλη ποικιλία. Πατώντας δεξί κλικ, πηγαίνοντας στο menu Visualizations, έχουμε 4 αρχικές επιλογές. Η πρώτη είναι ουσιαστικά να φαίνεται η εικόνα και του άλμπουμ, αλλά το συγκεκριμένο τραγούδι δεν έχει. Και μετά έχουμε 3 επιλογές γραφικών, οι οποίες όπως βλέπετε έχουν τις δικές τους υποεπιλογές. Μπορούμε να έχουμε κάτι τέτοιο. Μπορούμε να έχουμε κάποιες μπάρες, οι οποίες έχουν διάφορα σχήματα και χρώματα, όπως μπορούμε να δούμε.
είτε μπορούμε να διαλέξουμε κάποια από όλα αυτά τα σχήματα. Όπως βλέπουμε, η ποικιλία είναι πολύ μεγάλη. Το επόμενο feature που θα δούμε, που πλέον στις μέρες μας το θεωρούμε δεδομένο, είναι η δυνατότητα της διαχείρισης μιας βιβλιοθήκης, δηλαδή η εφαρμογή, πέρα από τη δυνατότητα αναπαραγωγής κομματιών, δίνει και τη δυνατότητα διαχείρισης της βιβλιοθήκης. Μπορούμε, για παράδειγμα, να διαγράψουμε κάτι από τη βιβλιοθήκη, και μάλιστα ο Windows Media Player δίνει τη δυνατότητα να διαγράψουμε π.χ. ένα βίντεο όχι μόνο από τη βιβλιοθήκη μας, αλλά από τη βιβλιοθήκη και τελείως από τον υπολογιστή μας. Πατώντας OK μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Επίσης, αν έρθουμε στο μενού Playlists, μπορούμε να δημιουργήσουμε, πατώντας εδώ, τις δικές μας προσωπικές λίστες, να τους δώσουμε όποιο όνομα θέλουμε και να τις δούμε εδώ πέρα. Προς το παρόν αυτή η λίστα είναι άδεια. Μπορούμε να έρθουμε, για παράδειγμα, στο μενού της μουσικής και πατώντας δεξί κλικ σε κάποιο κομμάτι, να το προσθέσουμε στη λίστα μας, και μπορείτε να δείτε τώρα πως το κομμάτι αυτό βρίσκεται στη λίστα. Ένα άλλο feature που είναι αρκετά χρήσιμο για τον χρήστη και για τη διαχείριση της βιβλιοθήκης του είναι το rating, η βαθμολογία των κομματιών, η οποία μπορεί να γίνει είτε χειροκίνητα από τον χρήστη, βάζοντας κάποια αστεράκια, μπορούμε να δούμε εδώ, είτε αυτόματα από την εφαρμογή, με βάση το πόσες φορές ο χρήστης έχει ακούσει, για παράδειγμα, ένα μουσικό κομμάτι. Η εφαρμογή θα του δώσει κάποιο rating. Έτσι ο χρήστης, πατώντας εδώ, μπορεί να βλέπει κατά φθήνουσα ή κατά αύξουσα σειρά τα κομμάτια ανάλογα με το rating τους, για να μπορεί να ακούει πρώτα τα κομμάτια που του αρέσουν περισσότερο και μετά αυτά που του αρέσουν λιγότερο. Τέλος, θα δούμε δύο feature που κατά την άποψή μου είναι πολύ σημαντικά. Είναι εδώ πάνω δεξιά, είναι το Burn και το Sync. Με το Burn μπορούμε ουσιαστικά να κάψουμε μέσα σε εισαγωγικά σε ένα CD, για παράδειγμα, κάποια μουσικά τραγούδια, για να έχει αυτό το CD μετά τη δυνατότητα αναπαραγωγής αυτών των τραγουδιών σε ένα CD player, για παράδειγμα. Όπως μπορούμε να δούμε, με πολύ εύκολα με drag and drop μπορούμε να βάλουμε ένα κομμάτι στη λίστα που θέλουμε να κάνουμε burn πάνω σε ένα CD, και παρόμοια λειτουργεί και η λειτουργία του Sync, η οποία είναι κάτι παρόμοιο, απλώς αυτή τη φορά χρησιμοποιούμε κάποια φορητή συσκευή αναπαραγωγής μουσικής, για παράδειγμα κάποιο MP3 ή κάτι παρόμοιο. Με τον ίδιο τρόπο, με drag and drop, μπορούμε να βάλουμε κομμάτια σε αυτή τη λίστα και μετά να κάνουμε sync με κάποια συσκευή την οποία έχουμε συνδεδεμένη με τον ηλεκτρονικό μας υπολογιστή. Αυτή ήταν η πολύ γρήγορη παρουσίασή μου για τον Windows Media Player. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.